Το πρώτο αθώο θύμα της εισβολής ήταν ο Στεφανής Ξυλούρης, που πυροβολήθηκε πισόπλατα ενώ έφευγε ανέμελος προς το βουνό. Ύστερα οι Ναζί εκτένωσαν το χωριό από 2.000 περίπου αμάχους, γέροντες και γυναικόπαιδα που έδιωξαν στην προσφυγιά. Γράφει ο Νίκος Καζαντζάκης, που ως μέλος της Επιτροπής Διαπιστώσεως Ομοτήτων εν Κρήτη επισκέφτηκε και τα ισοπεδωμένα ανόγια. Οι Γερμανοί προέβησαν εις γενική λαιλασία του χωριού, πλουσιότατου εις κτηνοτροφικά και εριουργικά προϊόντα. Το μέγεθος της λαιλασίας θα κατανοήσει κανείς όταν λάβει υπόψη ότι αυτή διήρκεσε από τις 13 Αυγούστου μέχρι τις 5 Σεπτεμβρίου. Χιλιάδες περίτεχνα και πανάκριβα υφαντά, τρόφιμα, χρυσαφικά, χρήματα, μηχανήματα και ζώα συγκεντρώνονταν από 32 ομήρους και μεταφέρονταν στο κοντινό χωριό Σίσαρχα. Από εκεί οι γερμανικά φορτηγά μετέφεραν όλο αυτό το πλούτο στο Ηράκλειο. Τα πολυτιμότερα αντικείμενα μεταφέρονταν στο αεροδρόμιο του Καστελίου με προορισμό τη Γερμανία. Τα υπόλοιπα πουλήθηκαν ως λάφυρα από τους Γερμανούς στρατιώτες στη μαύρη αγορά του Ηρακλείου. Μετά τη δίωση, εκάστη οικία εκαίε το πρώτον και έπειτα ανετινάσε το διαδυναμίτικο. Κάθε νύχτα οι Γερμανοί απεσύροντο εις τα Σίσαρχα και την πρωίαν επανήρχοντο. Από τις 940 οικίες των ανογείων δεν έχει απομείνει ούτε μία σήμερα. Το χωριό ισοπεδώθηκε. Κάτω από τα ερείπια ετάφηκαν ανήμποροι γέροντες που δεν ήθελαν να εγκαταλείψουν τα σπίτια τους. Στις 28 Αυγούστου, και αφού όλη η ηλία της λαιλασίας είχε μεταφερθεί στα Σίσαρχα, οι Γερμανοί εκτέλεσαν και τους 32 ομήρους που τη μετέφεραν.